Σίγουρα έχετε δει το Rabbit Road. Αυτή τη στιγμή όλοι οι streamers παίζουν αυτό. Βλέπουμε πολλά clip με Max Win και όλα αυτά. Και λοιπόν σήμερα θα σας κάνω αυτό το βίντεο για να σας πω απλά πώς να παίξετε το Rabbit Road αν θέλετε να δοκιμάσετε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, τι είναι το Rabbit Road? Είναι ένα παιχνίδι λίγο σαν το Chicken Road που είχε μεγάλη επιτυχία. Το ίδιο υπάρχουν πολλοί streamers που έχουν παίξει, υπήρξαν αρκετά clip. Στην πραγματικότητα, ο στόχος είναι ότι έχετε ένα κουνέλι που κινείται και ανάλογα με το τι θα στοιχηματίσετε σε κάθε άλμα που θα κάνει, σε κάθε κίνηση, θα κερδίζετε έναν πολλαπλασιαστή. Λοιπόν, για παράδειγμα, εδώ στοιχηματίζω 10 και επειδή είναι πολλαπλασιαστής του 1,03, λοιπόν, αυτό μου κάνει 30 λεπτά. Και αν κάνω cash out, λοιπόν, κερδίζω τα 30 λεπτά. Και είναι ένα παιχνίδι που εγώ σας συμβουλεύω να μην πάτε πολύ μακριά, αλλά αυτό θα σας το πω αμέσως μετά, θα σας δώσω την τεχνική μου. Αλλά ναι, αυτό είναι που πρέπει να ξέρετε για αυτό το παιχνίδι. Για να παίξετε αυτή τη στιγμή γενικά υπάρχουν πολλά καζίνο που το προσφέρουν, πολλά γαλλικά καζίνο. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχουν αρκετές απάτες, οπότε αυτό που σας συμβουλεύω είναι απλά να παίξετε είτε σε μια πλατφόρμα που ήδη γνωρίζετε, όπου ξέρετε ότι έχετε ήδη μπορέσει να ανακτήσετε χρήματα, ειδικά στο Chicken Road για παράδειγμα, ή αλλιώς αν δεν ξέρετε πού να παίξετε, λοιπόν εγώ κάθε εβδομάδα καταγράφω τα πιο αξιόπιστα καζίνο στα οποία παίζω και όπου έχω ήδη ανακτήσει τα χρήματά μου. Και έτσι το βάζω στην περιγραφή ή στα σχόλια αυτού του βίντεο. Πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί γιατί υπάρχουν ψεύτικα καζίνο γενικά που αναπαράγουν τέλεια τα αληθινά καζίνο και συνεπώς το αληθινό παιχνίδι Rabbit Road. Αλλά όταν θέλετε να ανακτήσετε τα χρήματά σας στον τραπεζικό σας λογαριασμό, τα χρήματα που έχετε κερδίσει για παράδειγμα στο Rabbit Road, λοιπόν το καζίνο βασικά σας αγνοεί, δεν σας απαντάει πια και δεν θα έχετε ποτέ νέα και τα χρήματά σας χάνονται. Λοιπόν, προσέξτε πολύ αυτή την απάτη με τους ψεύτικους ιστότοπους καζίνο. Παίξτε καλά σε καζίνο που είναι είτε γνωστά, είτε σε αυτά που έχετε ήδη παίξει, είτε σε αυτά που έχω βάλει στην περιγραφή. Και λοιπόν αυτοί είναι αυτοί στους οποίους παίζω πιο συχνά. Έχετε το σύνδεσμο, απλά πρέπει να κάνετε κλικ πάνω του. Πιστεύω ότι υπάρχει ένας που δίνει, θα το γράψω, αλλά υπάρχει ένας που δίνει ένα super bonus αυτή τη στιγμή για να παίξετε στο Rabbit Road. Λοιπόν, έτσι είναι. Και μετά είναι πολύ απλό. Δημιουργείτε το λογαριασμό σας στο καζίνο, καταθέτετε τα χρήματά σας και μετά πηγαίνετε στα 1000 παιχνίδια στο Crash Game. Θα φτάσετε σε αυτό το παιχνίδι που είναι το Rabbit Road. Εκεί πώς γίνεται, στην πραγματικότητα έχετε απλά, εγώ θα σας δώσω την τεχνική μου. Όταν παίζω σε easy. Ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι που προτιμούν να παίζουν για παράδειγμα σε hard ή σε hardcore, γιατί γενικά για να κάνεις 1,44 bonus σε hardcore, λοιπόν σε easy, πρέπει να πας, έχετε δει μέχρι ας πούμε εκεί, μέχρι ένα 48. Πρέπει να κάνετε σχεδόν 10 άλματα. Υπάρχουν κάποιοι που βρίσκουν ότι είναι πολύ δύσκολο. Εγώ η τεχνική μου είναι πάντα να μένω στην αρχή, ας πούμε στο 1, 2, 3, 4, 5. Τις περισσότερες φορές παίζω μεταξύ 5 και 10. Και στην πραγματικότητα δεν κάνω πολλά κέρδη, αλλά έτσι σιγά σιγά κέρδισα 1 ευρώ και 50 λεπτά. Στην πραγματικότητα το βρίσκω πολύ ρυψοκίνδυνο γιατί υπάρχουν αυτοί που παίζουν σε hardcore και απλά πηγαίνουν στο πρώτο τετράγωνο και κάνουν cash out. Λοιπόν, ναι, εκεί κερδίζεις 4 ευρώ και 40 λεπτά, αλλά στην πραγματικότητα αρκετά συχνά σε πιάνουν. Οπότε εγώ θα σας δείξω ότι με πιάνουν, αλλά αυτό, να, και έτσι χάνουμε αρκετά γρήγορα χρήματα. Εγώ νομίζω ότι είναι λιγότερο ρυψοκίνδυνο να παίζεις σε easy και απλά να παίζεις στην αρχή όπου υπάρχουν πολύ λίγες πιθανότητες να σε πιάσουν. Αυτή είναι η τεχνική μου. Προσέξτε καλά τις απάτες που σας είπα. Προσέξτε καλά σε ποιο καζίνο παίζετε. Υπάρχουν αρκετές απάτες αυτή τη στιγμή που κυκλοφορούν επειδή το παιχνίδι είναι σχετικά νέο. Υπάρχουν πολλοί streamers που μιλούν γι' αυτό. Βλέπουμε πολλά clips στο TikTok. Λοιπόν, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που το εκμεταλλεύονται για να προσπαθήσουν να σας εξαπατήσουν. Λοιπόν, σας προτείνω να περάσετε από το σύνδεσμο που είναι στην περιγραφή. Εκμεταλλευτείτε τα bonus που υπάρχουν. Θα τα γράψω γιατί δεν ξέρω ακριβώς ποιο είναι το bonus αυτή τη στιγμή.